ελληνική οικονομία. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσω με την κυρία Κατσέλη, όχι τόσο ευγενικά, αλλά περισσότερο επιθετικά. Όπως οφείλω να το κάνω αυτό, κυρία Υπουργέ. Προεκλογικά μας λέγατε ότι υπάρχουν λεφτά. Το έλεγε ο ίδιος ο κύριος Παπανδρέου, το είπατε κατ' επανάληψη εσείς εδώ από αυτό εδώ το δελτίο. Έρχεστε εκ των υστέρων μετεκλογικά να μας πείτε ότι λεφτά δεν υπάρχουν. Παιδιά, δεν υπάρχουν λεφτά. Τα υπολογίζαμε αλλιώς, άλλα βρήκαμε μπροστά μας. Έχει δίκιο λοιπόν ο κόσμος να διαμαρτύρεται και να λέει ότι άλλα μας λέγατε προεκλογικά και άλλα ακολουθήσατε μετεκλογικά? Κύριε Παπαγιάννη, πρώτα προσωπικά ποτέ δεν είπαμε ότι δεν υπήρχε μεγάλο πρόβλημα δημοσιονομικό. Αν θυμόσαστε από αυτό εδώ το κανάλι, είχα πει ότι 3 ήταν τα μεγάλα προβλήματα τα οποία και παραμένουν. Ένας δημοσιονομικός εκτροχιασμός, τον οποίο ξέραμε περίπου το ύψος του. Ήταν εδώ από αυτό το κανάλι, θυμάμαι μάλιστα, είχα μιλήσει για ένα έλλειμμα το οποίο θα ξεπερνούσε το 8,5%. Ξέραμε ότι υπήρχε μια βαθύτατο πρόβλημα στην ανταγωνιστικότητα της χώρας και ξέραμε ότι η χώρα έμπαινε σε τροχιά ύφεσης. Δεν τα λέγατε όμως? Όχι, τα λέγαμε και αν θέλετε από το 2007 τόσο στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης ο Γιώργος ο Παπανδρέου όσο και το 8 και το 9 ουσιαστικά όλα τα μέτρα τα οποία προτείναμε στο λαό της δημοσιονομικής εξυγίανσης και της παραγωγικής αναδιάρθρωσης και της κρίσης ανταγωνιστικότητας ήταν για να αντιμετωπίσουν αυτά τα 3 προβλήματα. Τι άλλαξε και γιατί είχαμε ουσιαστικά τα τελευταία έκτακτα μέτρα? Γιατί να μην ξεχάσουμε ότι στον προϋπολογισμό ουσιαστικά μέχρι τον προϋπολογισμό, μέχρι το τέλος Νοεμβρίου βαδίζαμε σύμφωνα με το πρόγραμμά μας. Και ουσιαστικά στον προϋπολογισμό κάναμε αυτά τα οποία είχαμε δεσμευτεί. Δηλαδή, κάναμε την ανακατανομή των δαπανών υπέρ του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων. Υπήρξε και ένα πρώτο πακέτο μέτρων. Ήταν μετά τον προϋπολογισμό. Μετά τον προϋπολογισμό. Ήταν μετά τον προϋπολογισμό. Αλλά υπήρξε και ένα ακόμα πακέτο μέτρων. Αυτό θέλω το οποίο δεν μας το είχατε πει προεκλογικά. Όχι, το πρώτο πακέτο μέτρων ήρθε μετά τον προϋπολογισμό και θα σας πω ακριβώς γιατί. Το ίδιο λέμε. Ναι, να εξηγήσω γιατί. Παρακαλώ. Όμως. Λοιπόν, στον προϋπολογισμό, μέχρι τον προϋπολογισμό, ουσιαστικά βαδίζαμε εφαρμόζοντας το πρόγραμμα δημοσιονομικής εξυγίανσης και ανόρθωσης οικονομίας έτσι όπως είχαμε προγραμματίσει. Αυτό το οποίο είχατε πει προεκλογικά. Ακριβώς. Αρχές Δεκεμβρίου μπήκαμε και αυτό προσωπικά εγώ τουλάχιστον δεν το είχα προβλέψει έτσι και πιστεύω ότι όλο το οικονομικό επιτελείο δεν το είχε προβλέψει σε μια κερδοσκοπική κρίση η οποία ξεκίνησε αρχές Δεκεμβρίου περίπου, με μία αλματώδη αύξηση των spread, διότι τελικά με τα καινούρια δεδομένα του ελλείμματος του 12,7, οι χρηματοπιστωτικοί οίκοι βάλανε την Ελλάδα στο μάτι του κυκλώνα και άρχισε μια κερδοσκοπική επίθεση η οποία συνεχίζεται και μας έχει φέρει. Άρα λοιπόν, για να το κωδικοποιήσουμε για τους τηλεθεατές, δεν είστε από αυτές που λένε πως πήραμε επιπλέον μέτρα γιατί η Νέα Δημοκρατία μας είχε αποκρύψει στοιχεία, αλλά επειδή η διεθνής κρίση, διεθνείς κερδοσκόποι, οίκοι χρηματιστηριακοί και οικονομικοί, ήταν αυτοί που δημιούργησαν επιπλέον προβλήματα στην ήδη διαμορφωμένη κρίση. Ακριβώς. Καταλαβαίνω καλά. Απολύτως σωστά. Δηλαδή, πέρα από τα προβλήματα τα οποία τα γνωρίζαμε και στα οποία τα είχαμε προγραμματίσει, αν θέλετε, τις λύσεις τους και τις απαντήσεις αυτά και τα μέτρα που θέλαμε να πάρουμε, μπήκαμε στο μάτι ενός κυκλώνα που σήμαινε ότι η Ελλάδα δεν μπορούσε να δανειστεί με λογικούς όρους από τις διεθνείς αγορές. Ωραία. Αυτό αφορά τον δανεισμό από το εξωτερικό, κάτι το οποίο θα συζητήσουμε στη συνέχεια και με τον Ανδρέα. Εγώ έρχομαι στο επιχείρημα του μέσου Έλληνα πολίτη, κυρία Υπουργέ, κυρία Κατσέλη. Λέει ο πολίτης, εμένα λίγο με ενδιαφέρει το παιχνίδι του κερδοσκόπου. Εμένα με ενδιαφέρει ότι θα πληρώσω επιπλέον ευρώ για τα καύσιμα. Με ενδιαφέρει ότι αλλάζουν οι αντικειμενικές αξίες το Μάρτιο. Με ενδιαφέρει ότι αλλάζουν τα πάντα στη ζωή μου. Με ενδιαφέρει ότι θα πληρώσω επιπλέον χρήματα για τα τσιγάρα, για αυτόν που πληρώνει. Με ενδιαφέρει ότι μειώνεται ο μισθός μου, η σύνταξή μου. Με ενδιαφέρει λοιπόν ότι αλλάζει η ζωή μου. Εκεί σε τι φταίω εγώ, ρωτάει ο πολίτης. Τι του απαντάτε λοιπόν? Κοιτάξτε, δεν φταίει ο απλός εργαζόμενος, δεν φταίει ο μισθωτός. Όλοι μαζί είμαστε στο ίδιο καράβι. Και νομίζω ότι όλοι οι Έλληνες. Ναι, αυτοί την πληρώνουν όμως. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι και με το φορολογικό νομοσχέδιο το οποίο συζητιέται αύριο θα την πληρώσουν και μια ευρύτατη ομάδα ανθρώπων οι οποίοι μέχρι τώρα είχαν φοροαπαλλαγές, οι οποίοι μέχρι τώρα δεν συμβάλλανε, αν θέλετε, όπως άλλες κοινωνικές ομάδες, κυρίως οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι. Άρα το ζήτημα είναι, νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε ότι τα μέτρα αυτά πρέπει να είναι δίκαια και πρέπει να είναι και αποτελεσματικά. Δεν συμφωνεί η πλειοψηφία των ερωτηθέντων σε όλες τις δημοσκοπήσεις που βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις. Έχει απόλυτα δίκιο. Το 70% λέει ότι δεν είναι δίκαια, απαραίτητα και αναγκαία, αλλά δεν είναι δίκαια. Ναι, έχετε δίκιο κύριε Παπαγιάννη, διότι έχουμε δει μόνο
το πρώτο πακέτο των μέτρων που αφορούσε τους μισθωτούς κυρίως. Δεν έχουμε δει την ανάπτυξη. Όχι. Δεν έχουμε δει με το φορολογικό, ουσιαστικά με την άρση των φοροαπαλλαγών που γίνονται, με την καταπολέμηση, με τα μέτρα που αφορούν τη φοροαποφυγή και την φοροδιαφυγή, με τα μέτρα που αφορούν τους ελεγκτικούς μηχανισμούς, τα οποία είναι ενσωματωμένα στο φορολογικό νομοσχέδιο το οποίο κατατίθεται αύριο, νομίζω ότι αυτή η εικόνα θα αμβληνθεί αρκετά. Εσείς, κυρία Κατσέλη, Ανδρέα, να ρωτήσω 3-4 πράγματα και έρχομαι σε εσένα. Το φόρο μεγάλης ακίνητης περιουσίας, να μην το ξεχάσουμε. Θα τις δούμε αυτές τις μεταρρυθμίσεις, πώς θα αποδώσουν στο ταμείο, στο δημόσιο κουμπαρά. Γιατί αυτό εκεί τελικά κρίνεται, κυρία. Αυτό είναι το θέμα της αποτελεσματικότητας. Να δούμε το δημόσιο κουμπαρά τι θα μαζέψει. Γιατί αν δεν μαζέψει πάλι και μας έχετε μαζέψει τα πάντα από εμάς, όχι εσείς προσωπικά, η κυβέρνηση εννοείται, τότε θα υπάρξει ένας έντονος προβληματισμός και θα αναρωτηθεί ο πολίτης που πάμε επιτέλους. Κύριε Παπαγιάννη, και δεν εισπράττουμε. Έχετε απόλυτα δίκιο, γι' αυτό είπαμε πρέπει να είναι τα μέτρα και δίκαια και αποτελεσματικά. Το αποτελεσματικά αυτό σημαίνει. Και γι' αυτό πρέπει να προσέξουμε να μην οθηθεί η οικονομία σε βαθιά ύφεση, γιατί τότε δεν θα μπορεί να είναι αποτελεσματικά. Έρχομαι λοιπόν στη θέση του πολίτη, κυρία Κατσέλη. Του κυρίου Νίκου, της κυρίας Κατερίνας, του κυρίου Γιώργου, της κυρίας Ελένης. Ρωτάει λοιπόν την Υπουργό που την έχει απέναντί του. Κυρία Κατσέλη, το Πασόκ κυβερνά περίπου 6 μήνες. Περίπου 6 μήνες. 5 και κάτι. Μπορείτε να μου πείτε ένα μέτρο το οποίο πήρατε με αναπτυξιακό χαρακτήρα, χωρίς να είναι απαραίτητο εγώ, ο φορολογούμενος, ο μισθωτός, ο ελεύθερος επαγγελματίας, ο επιχειρηματίας, ο συνταξιούχος, ο δημόσιος υπάλληλος, να δώσω έστω και μία δραχμή? Ένα μέτρο. Βεβαίως. Ένα να μας πείτε. Θα σας πω πιο πολλά από ένα. Να τα ακούσω. Θα σας πω πρώτα ότι αυξήθηκε, όπως ξέρετε, πήραμε 3.000 νοσηλευτές στο δημόσιο, με τον προϋπολογισμό, μέσα στο 2010. Προσλάβατε λοιπόν 3.000 νοσηλευτές. Νοσηλευτές, εντάξει, το οποίο είναι μια μεγάλη τόνωση. Αυτό αφορά την ανεργία, βέβαια. Όχι, αυτό σημαίνει και βελτίωση της ποιότητας της δημόσιας υγείας. Δεν την έχουμε δει ακόμα, δεν έχει αποδώσει αυτό ακόμα. Θα το δούμε ενδεχομένως. Μιλάμε μέτρα τα οποία πήραμε, τα οποία άλλα έχουν αποδώσει και αποδίδουν αμέσως, άλλα έχουν πιο μακροπρόθεσμη απόδοση. Λοιπόν, ένα αυτό. Δεύτερον, δώσαμε το έκτακτο επίδομα αλληλεγγύης μέσα από τον προϋπολογισμό. Το δώσατε πράγματι αυτό. Με, αν θέλετε, φορολόγηση από τους έχοντες και κατέχοντες. Τρίτο, πρόθεσαμε με το δικό μας Υπουργείο τη ρύθμιση χρεών για τους επαγγελματίες, τους επιτιδευματίες, και να μπορούν να βγουν από την υπηρεσία ιδιαίτερα μικρομεσαίες επιχειρήσεις που το είχαν ανάγκη. Τέταρτο, προωθήσαμε 2 πολύ σημαντικά προγράμματα μέσα από το ΤΕΜΠΜΕ, από το Ταμείο Εγκυοδοσίας. Εντάξει, αυτά τώρα θα τα προωθήσετε. Όχι, προχωρήσανε. Ακόμα δεν υπάρχει διαδικασία ίσπραξης των χρημάτων αυτών από τις τράπεζες. Είναι ένα μέτρο το οποίο έχει μελλοντική σχεδιάση και θα αποδώσει μελλοντικά. Ακόμα πάντως δεν υπάρχει τίποτα επί του συγκεκριμένου. Αυτό θέλω να πω. Όχι, κοιτάξτε, είναι 15 Μαρτίου είναι το Διοικητικό Συμβούλιο και αυτό μιλάμε σε 2 εβδομάδες ξεκινάει. Εντάξει, εγώ μίλησα μέχρι τώρα τι έχει γίνει, γι' αυτό θα το επαναλαμβάνω. Ωραία. Μετά φτιάχτηκε η ρύθμιση για τα φάρμακα την οποία συζητάμε. Είναι μια τεράστια τομή προς όφελος και του Έλληνα πολίτη και των ασφαλιστικών του ταμείων. Θα μου επιτρέψετε να σας πω πως εδώ δεχτήκατε πόλεμο μέσα από τον Πασόκ. Να το εξηγήσουμε και αυτό, ευχαρίστως να το εξηγήσω. Υπήρξαν 2 βουλευτές που δημιούργησαν πρόβλημα. Θα το εξηγήσουμε και γιατί είχαν κάποιες παρατηρήσεις. Αλλά αυτή τη στιγμή η ρύθμιση αυτή, η οποία με αγορονομική διάταξη με το νέο δελτίο τιμών γίνεται πράξη την επόμενη εβδομάδα, ουσιαστικά μειώνει μεσοσταθμικά την τιμή των φαρμάκων κατά 20%, 22% για την ακρίβεια. Και ανακουφίζει τα ασφαλιστικά ταμεία 1 δις, πάνω από 1 δις, 1,3 δις. Δηλαδή δίνεται μια μεγάλη ανάσα στα ασφαλιστικά ταμεία και στον Έλληνα καταναλωτή. Γι' αυτό λοιπόν σας λέω, κυρία Υπουργέ, ότι εγώ δεν είμαι ισοπεδωτικός. Γίνονται προσπάθειες προς τη σωστή κατεύθυνση και αυτό φαίνεται από το γεγονός ότι τον Παπανδρέου, προσωπικά τον Παπανδρέου, μια πολύ μεγάλη μερίδα νεοδημοκρατών ψηφοφόρων του δίνει ανοχή και τον υποστηρίζει. Πώς να το χαρακτηρίσω διαφορετικά? Όχι σε πολιτικό επίπεδο, σε επίπεδο διάθεσης που έχει δείξει ο ίδιος να αντιμετωπίσει τα προβλήματα, τα δημοσιονομικά προβλήματα και τα διαρθρωτικά προβλήματα της οικονομίας. Το ερώτημα όμως είναι συγκεκριμένο. Ήρθε το Πασόκ, άλλαξε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και